πληροφορίας ανδρών και γυναικών και κάτω των 22 ετών, τα οποία θα λάβουν μέρος και δύο δικά μας παιδιά, ο χρυσός νικητής της πληροφορίας Ιωσήφ Κεσίδης και η αρχηρή νικητής της πληροφορίας Βαλεντίνα Σάβα, οι οποίοι μας έκαναν περήφανους στο παγκόσμιο πρωτάθλημα κάτω των 20 ετών στο Περού. Περισσότερες πληροφορίες στην ιστοσελίδα της διοργάνωσης. Για τη μόρφωση των παιδιών μας, επιστρέφουμε το Λύκειο. Το Ελληνικό Γυμνάσιο και Λύκειο, με ισοδύναμο και γνωρισμένο αποδυτήριο από το κράτος, το οποίο προετοιμάζει τους μαθητές για την εισαγωγή τους στα κυπριακά, ελληνικά και ξένα πανεπιστήμια. Το Λύκειο, χωρίς φροντιστήρια και με μόνο 15 παιδιά στην τάξη, βάζει σωστά τα θεμέλια της επιτυχίας. Για πληροφορίες, τηλεφωνήστε στο 22 823 606.